Λουκάκη, μια ζωή ρε μαλάκα, δεν μπορείς να μας δικές τις μαλακές σου. Δεν τραβάω ρε βλάκα, παίζω. Είσαι άπαιχτος ρε, είσαι άπαιχτος. Ακούς... Μόρτι, ακούς τίποτα ωραίο? Τίποτα ωραίο ακούς? Τι ακούς ρε μαλάκα? Δώσε ένταση! Λουκάκη, τέγκινε! Ποιόνα! Έλα εδώ, μη φεύγεις! Έλα εδώ! Έλα, κάνουμε παρέα, μη φεύγεις! Έλα, σε βγάλω μια έξελη φωτογραφία! Ο Μόρφης παίζει ξύλο με τις καρέκλες, τι κάνει? Τι κάνεις ρε, τι παίζεις?